Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο Μάγια Ειρήνης Gaming Show. Και σήμερα κάνουμε ένα πολύ ωραίο βιντεάκι. Τύποι ανθρώπων το καλοκαίρι. Με τη ζέστη, τη θάλασσα, τα καλοκαιρινά ψώνια κλπ. Λοιπόν, και γράψτε μας ποιο outfit σας αρέσει πιο πολύ. Της Μάγιας ή της Ειρήνης. Λέει από πάνω. Ναι, λέει από πάνω ποιοι είμαστε. Και μετά ναι. Τέλος πάντων, αυτά είναι τα outfit. Εγώ έχω και ματωμένα πόδια. Το δικό μου είναι πολύ καλύτερο προσωπικά. Το δικό μου. Γράψτε ποιο σας αρέσει. Εμένα μου αρέσει προσωπικά που έχω ματωμένα πόδια, δεν ξέρω γιατί. Παπούτσια, τέλος πάντων. Τώρα, ο πρώτος τύπος είναι ο Normal. και τον κάνει η Ειρήνη. Στον επόμενο κάνω εγώ, τον επόμενο Ειρήνη και τον τελευταίο εγώ. Θα σας δείξουμε 4 τύπους και πάμε να αρχίσουμε. Πρωτού σας πρίξουμε και αλλάξτε βίντεο. Αχ, λοιπόν, είναι πρωί, πρέπει να ξυπνήσω την Ειρήνη και να φτιάξω και τα μαλλιά μου. Ειρήνη, σήκω, πάω να φτιάξω πρωινό. Να φτιάξω κρέπες, να φάμε. Ναι, βεβαίως. Ωραία, πάω να φτιάξω κρέπες και μετά να ντυθώ. Βασικά ίσως δεν πρέπει να ντυθώ πρώτα. Να βγάλω τώρα τις κουβέρτες. Τέλεια, τώρα θα φτιάξω τις κρέπες μας. Λοιπόν, Πρέπει να ετοιμαστώ λίγο. Να πάω στο μπάνιο λίγο. έτοιμα. Πού να τις φάμε. Πρέπει να λίγο μπάνιο. Θα κάτσουμε εδώ πέρα που έχει και 2 καρέκλες, όσες είμαστε κι εμείς. Τέλεια. Να βουτήσω τα δόντια. Έτοιμο και το πρωινό μας. Τώρα εγώ θα πάω στο μπάνιο να ντυθώ, να φτιάξω τα μαλλιά μου που είναι σχατά. Αλλά Νομίζω. Αχ, Ειρήνη, τι κάνεις στο μπάνιο, βγες! Μα, δεν σου είπα ότι θα πάω στο μπάνιο. Yes. Λέω. Εντάξει, μαζί. Θα κάνουμε μαζί. Εντάξει. Θα βάλω τα ρεταρά μου. Ναι, ετοιμαστώ. Τέλεια, έβαλα και τα ρούχα μου. Τώρα θα πάω κάτω να φάμε πρωινό. Ειρήνη, Ναι. έτοιμη να φάμε τις κρέπες. Ένα λεπτό, βάζω λίγο μερικά πρόχειρα ρούχα. Καλά, εντάξει, εγώ θα σε περιμένω, θα αρχίσω. Βάλω ωραία ρούχα. Ναι. Πολύ νόστιμες. Τι να κάνω τώρα αυτή. Πάμε στη θάλασσα. Θέλεις? Ναι, βεβαίως. Οκ, πούς. Τώρα στο μπάνιο, στο τελευταίο κάτω μπάνιο. Α, στο κάτω. Να βάλω λίγο τα ρούχα που να βάλω λίγο για την παραλία. Για να σε δούνε και τα παιδιά που βάζεις τα ρούχα για την παραλία. Εδώ είναι. Βάζε πολύ. Θα βάλω και θα... Δεν ξέρω τι να βάλω. Εδώ Πάλι δεν φοράει, έχω τίποτα. φοράει αυτά τα ρούχα. Διάλεξε ένα, βρε Ειρήνη. Θα βάλω αυτά εδώ και θα αλλάξω τα μαλλιά μου. Λοιπόν, εντάξει, αυτός ήταν ο τύπος. Ο επόμενος τύπος είναι αυτός ο έφηβος, μπορείτε να τον πείτε, που κάνει πάρα πολύ ώρα να ετοιμαστεί και κοιτά άλλο κινητό κλπ. Ποια θα τον κάνει αυτόν, Ειρήνη? Ή Μάγια. Και πάμε να τον κάνουμε. ετοιμάζω και τη τσάντα τώρα για τη θάλασσα. Ετοιμάζεται και η Μάγια. Ευτυχώς που η Ειρήνη δεν έχει δει τι κάνουμε εδώ πέρα και κοιτάω Roblox στο κινητό μου. Βρήκα ένα YouTube κανάλι, λέγεται Μάγια Ειρήνης Gaming Show. Θα κάνω subscribe σίγουρα. Θα έχει πλάκα και θα έχει πολλά όμορφα βίντεο. Επίσης θα κάνω like και subscribe και σε ένα κανάλι που λέγεται Μάγιας Fan Show. Έχει πάρα πολλά ωραία κανάλια στο YouTube. Να κάνετε εγγραφή και εσείς σε αυτά τα 2 κανάλια, παιδιά. Πάμε πάνω. Μάγια, τι κάνεις τόση ώρα? Ρε Βρίνη, κοιτάω το κινητό. Οι φίλες μας θα αργήσουν πολύ να έρθουν για να πάμε θάλασσα. Όλες έχουν ετοιμαστεί, έχουν φάει όλο το φαγητό. Όχι, ετοιμάζονται να φύγουν από το σπίτι τους. Ναι! Εντάξει, δεν πειράζει. Έχω άλλα 5 λεπτάκια, εντάξει. Τι 5 λεπτάκια, τώρα φεύγουνε. Εντάξει, μισό λεπτό. 6 ώρα. Πάω να κάνω ένα βιντεάκι πώς θα ετοιμαστώ στο μπάνιο. Μην με ενοχλήσεις. Μάγια. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Και σήμερα θα σας δείξω πόσο όμορφη που μπορώ να γίνω ετοιμαζόμενη. Κοιτάξτε. Είμαι μια κούκλα. Τώρα θα πάω κάτω. Γεια σας παιδιά, έλατε στη θάλασσα για να με δείτε σήμερα. Έλα γρήγορα.
Ειρήνη, δεν θέλω να πάω. Πρέπει να φάω πριν. Πάμε να αγοράσουμε. Τζάμπα πώς σε παίρνει. Πάμε σε κανένα περιπτεράκι να... Πάμε να πάρουμε παγωτό για πρωινό. Όχι. Να σου πω, έχω μια ιδέα. Να τις καλέσουμε να κάνουμε μπάνιο στην πισίνα αντί για τη θάλασσα. Όχι, είναι πολλά φθηνό. Η θάλασσα είναι καλύτερη από την πισίνα. Η πισίνα έχει πολύ χλώριο. Ναι, αλλά οι subscribers μου ζήτησαν να κάνω βίντεο στην πισίνα και όχι στη θάλασσα. Άλλη φορά θα κάνεις. Μα θέλω τώρα. Τώρα. Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε βίντεο στην πισίνα γιατί δεν θέλετε θάλασσα και η Ειρήνη μου γκρινιάζει. Η Ειρήνη πες ένα γεια στους followers. Παιδιά, τώρα την κυνηγάμε. Και τώρα παιδιά, τον επόμενο τύπο θα τον κάνει η Ειρήνη. Που είναι ο τύπος ο οποίος κάνει πολλή ώρα να ετοιμαστεί όπως τα αλήθεια. Είναι πραγματικό γεγονός. Τέλος πάντων. Βασανίζονται την οικογένειά μου. Και εμένα. Αλλά anyway, πάμε. Αχ, λοιπόν, πήγε πολύ αργά. Χτες κοιμήθηκα όμως πάρα πολύ αργά, οπότε ξυπνήσα και αργά το πρωί. Ειρήνη, πήγε στη θάλασσα, Ναι, γιατί δεν ήρθες? Σ' άκουγα από τι μας δώσουν πάρα πολύ ώρα. Νιστάζω πολύ. Πόση ώρα τι μας δώσουν, έκανες κανένα μισάωρο σίγουρα να βάλεις αντιλιακό μόνο. Θες να πάμε καμιά βόλτα? Ναι, βέβαια, να πάμε στα μαγαζιά. Αυτό, πάω να ντυθώ αμέσως. Και μετά θα σε περιμένω. Ελπίζω να ντυθείς γρήγορα. Πάρα πολύ ωραία, εγώ ντύθηκα. Ειρήνη, ντύσου, εγώ θα σε περιμένω. Εντάξει. Θα χτενίσω λιγάκι τα μαλλιά μου όσο σε περιμένω. Και θα πλύνω το δόντια μου. Πώς θα τα κάνω τα μαλλιά, τι να φορέσω, τι να βάλω. Βάλε μια κορδέλα όπως εγώ. Δεν θέλω, δεν είμαι τύπου πρέπει. Δεν είμαι τύπου τέτοιο, είμαι τύπου κλασικού. Κάνα κοκαλάκι. Όχι. Γιατί? Ας τα λιτά. Όχι. Δεν ξέρω τι να κάνω. Καμιά λογούρα? Όχι. Πλεξουδίτσα? Όχι. Δυο πλεξούδες? Όχι. Τα παρατάω. Η Ειρήνη λέω να το αφήσεις έτσι όπως είναι και να τους κάνεις ένα απλό χτενισματάκι. Τι να κάνω, Μισό λεπτό. Ειρήνη. Ναι. Όψ, έπεσα λίγο, δεν πειράζει. Ήγε τώρα. Η Ειρήνη σου βρήκα ένα βιβλίο το οποίο λέει διάφορα χτενίσματα για να διαλέξεις. Δεν θέλω. Προσπαθώ να σκεφτώ. Θέλω δικό μου. Δεν θέλω. Δικό σου θα είναι, θα διαλέξεις. Δεν έχω βρει τα ρούχα. Μόνο την μπλούζα έχω βρει τι θα φορέσω. Διάλεξε ποιο θες. Δεν θέλω. Τι είναι αυτά. Έχει πάρα πολύ ωραία χτενίσματα. Παρίσου, τα αφήνω εδώ πέρα. Εντάξει, εγώ τώρα θα βάλω το μαγιό μου να κάνω ένα τουζάκι. Τώρα μίλα. Δεν ξέρω τι να βάλω. Τέλος πάντων, εγώ θα κάνω το ντουζάκι μου γιατί δεν έκανα το πρωί. Παιδιά, να κάνετε ντουζ κάθε μέρα το πρωί τώρα με τη ζέστη, ειδικά. Ειρήνη. Ναι. Θα βρω μαλλιά κοριτσάκια. Θα βάλω αυτά εδώ τα μαλλιά. Ειρήνη, μου δίνεις την πετσέτα. Δεν έχω βρει καν, τι θα κάνω. Την πετσέτα θα μου τη δώσεις. Πάρτε μου, ορίστε. Thanks. Παιδιά, τώρα που ακούσετε μια φωνή ήταν η αδελφή της Ειρήνης. Ειρήνη. Ναι. Δεν πειράσει. Αγνοήστε το. Τώρα εγώ θα ντυθώ. Δεν μπορώ. Πώς μου γίνονται έτσι τα μαλλιά, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Τέλεια είναι. Άστα έτσι, είναι πανέμορφα. Γιατί είναι έτσι. Έλα Ειρήνη. Έλα Ειρήνη, βιάζομαι. Προσπαθώ να κάνω. Τι έλιο, τι είναι αυτό. Τέλος πάντων, τώρα που φτιάξεις τα μαλλιά σου, διάλεξε. Δεν τα φτιάξα, είναι χάλια. Τέλεια είναι, εντάξει. Τι είναι αυτά, τι είναι αυτό, μου έχει λες και έχω καρούμπαλο. Πάμε στον επόμενο τύπο, τον οποίο θα τον κάνει η Μάγια. Ποιος τύπος είναι? Είναι ο τύπος στο shopping που πάνε και λέει ας πούμε που είναι όλα ακριβά και διαλέγει τα πιο φτηνά και τέλος πάντων άχρηστα. Και παίρνει τα περισσότερα πράγματα του κόσμου. Περισσότερα που billionaires παίρνει. Ναι, και τώρα πάμε να αρχίσουμε. Για να σας το εξηγήσουμε καλύτερα, θα σας πούμε πως είναι αυτός που παίρνει πάρα πολλά πράγματα άχρηστα που δεν τα χρειάζεται. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε. Περιμένω την Ειρήνη πάρα πολύ ώρα, κοιμάται πολύ ώρα. Πρέπει να έρθει για shopping, δεν έχουμε τίποτα. Κοιμάμαι, ετοιμαζόμουν μετά από πάλι 5 Χαίστηκα! Πρέπει να πάμε στο σούπερ μάρκετ. Χρειαζόμαστε πολλά. Καλοκαίρι έρχεται. Μα καλοκαίρι είναι, πάμε Ιούλιο μπρο. Κοίτα εδώ πέρα στην τηλεόραση, εκεί πολλά ωραία πράγματα για shopping.
Τέλος πάντων, δες εσύ λίγο τηλεόραση να βρω εγώ στον υπολογιστή μου. Εγώ πάω στον υπολογιστή μου να βρω κάποια τέλεια πράγματα να σου δείξω που σίγουρα χρειαζόμαστε να πάρουμε. Λαλαλαλα. Τώρα θα σας δείξω τι χρειαζόμαστε. Τα έχω αποθηκεύσει. Έχω βρει τέλεια πράγματα. Η Ειρήνη σίγουρα θα βρει τα πιο άχρηστα. Μια τηλεοπτική εκπομπή. Όχι. Να, αυτά εδώ πέρα. Εδώ πέρα, παιδιά. Βρήκα την εφαρμογή Shane. Εδώ πέρα έχει πολλά ωραία πράγματα. Βρήκα μια εφαρμογή που μπορεί να πάρεις πράγματα δωρεάν, όχι δωρεάν. Φθηνά. Φθηνά, ναι. Είναι λες και τα 5 Πώς λέγεται αυτή η εφαρμογή, Ειρήνη? Shane, αλλά καλύτερα να τα πάρουμε και Συν, μάλλον. Συν Shane την πραγματικότητα, δηλαδή να πάμε... Ναι, γιατί θα κάνουμε πολύ καιρό να έρθουν και τα χρειάζομαι τώρα. Λοιπόν, έλα, πάρε ένα ποδήλατο, είναι πολύ παλιωμοδυτικά. Δεν θέλω ποδήλατο. Εγώ, έπεσα στην πισίνα, πάω να αλλάξω. Σοβαρά. Περίμενε ένα λεπτό, βρε Ειρήνη. Άλλαξα. Και πάμε. Λοιπόν, Ειρήνη, βάλ το μαγιό σου. Όχι, βάλ το μαγιό σου. Πάρε το ποδήλατό σου. Θα πάρω skateboard. Α, καλή ιδέα, και εγώ θα πάρω skateboard. Πάμε στην πόλη. Πρέπει να γράψει με το ποδήλατο που θα πρέπει. Όχι, εγώ ήθελα skateboard από την αρχή. Ψεύτρα, έλεος. Εγώ όμως θα πάρω ένα καινούργιο skateboard από το σούπερ μάρκετ και εσύ θα ζηλεύεις. Ναι. Έχουμε και πολλά ψωνιά να κάνουμε, να πάρουμε και κανένα ρούχο. Τα πράγματα τώρα, μια χαρά έχω. Ειρήνη, σταμάτα! Κοίτα, Τι, μαγαζί ρούχων, πρέπει κάτι να αγοράσουμε, δεν? θα πηγαίναμε σ' άλλο. Μισό, να δω. Πρέπει να πάμε και σε καφέ. Πρέπει να δοκιμάσω αυτό. Τέλειο ρούχο. Αχ, Και αυτό. μαύρο. Βρήκα κάτι τέλεια. Έχει πολύ ωραία ρούχα. Αχ, αυτό το σορτσάκι το χρειάζομαι. Όλα είναι που λένε. Όχι, αυτή η μπλούζα είναι για αγόρια. Αυτό θα πάρω σίγουρα. Τι ωραία. Ειρήνη, μπορώ να το αγοράσω? Όχι. Καλά, πάω να αλλάξω. Αλλά να είσαι σίγουρη πως θα ξανάρθω μια μέρα που δεν θα είσαι εσύ. Εντάξει, αφού τώρα ντύθηκα, έλα πάμε. Μισό λεπτό. Στο επόμενο μαγαζί. Ειρήνη, να πάμε και στο Starbucks Coffee. Starbucks, έλα, Starbucks. Κάτι πατερμενία και τα αγόρασα, ήταν 5 ευρώ. Θα μου δώσεις και εμένα ένα? Όχι, ένα βρήκα και είναι ωραίο. Θα στο πάω. Εάν μην ανησυχείς, όταν ξανάρθω θα πάρω. Δεν είναι το στυλ σου. Είναι το στυλ μου, όλα είναι το στυλ μου. Λοιπόν, θα πάρω ένα καφέ. Πάρα πολύ ωραίο. Μου αρέσει ο καφές. Εσένα, Ειρήνη, τι σου αρέσει? Καφές σε χυμός. Γιατί δεν μου λες, μωρή? Εντάξει. Εντάξει. Ήρθε και το καφεδάκι μου. Εντάξει. Ήταν Να πολύ πάρω ωραία. τα λεφτά. Τώρα που τα πήραμε όλα, ας πάμε στο επόμενο μαγαζί. Εγώ θα πρέπει να ξαναπληρώσω. Εσύ θα τα πληρώσω όλα. Βιβλιοθήκη, Ειρήνη, ας πάρουμε ένα βιβλίο να διαβάζουμε κάτι το καλοκαίρι, μωρέ. Αυτό το βιβλίο φαίνεται πάρα πολύ ωραίο, για να το δω. Αχ, wow. Τώρα πληρώσω τώρα. Ειρήνη! Όχι, πληρώσω, δεν πρέπει. Θα πάρω ένα milkshake. Ειρήνη, βρήκα ένα βιβλίο να σου διαβάσω τι λέει. Ναι. Λοιπόν, λέει ότι αν θες καλοτυχία πρέπει να κάνεις subscribe σε ένα κανάλι που λέγεται Μάγιος and Ειρήνης Gaming Show και σε ένα κανάλι που λέγεται Μάγιος Fan Show. Πιστεύεις ότι είναι αλήθεια ή ψέματα? Αλήθεια. Ωραία, αγοράζουμε εμείς το βιβλίο και εσείς κάνετε αυτά που λέει. Τέλεια, πάμε στο επόμενο μαγαζί. Νομίζω πως θα πρέπει να ξαναπάρω το skateboard. Είναι μακριά. Ειρήνη. 2 λεπτά. 2 λεπτά έχω φτάσει ήδη δρόμο. Το skateboard, αυτό που έχω είναι πολύ παλιωμοδυτικό. Το έχουμε από πέρσι. Βρήκα κάτι για μαλλιά. Και εμένα τι με νοιάζει. Πού είσαι? Το βλέπεις πως ήρθα πρώτη. Ήρθα με τα πόδια. Εγώ ήρθα στο σούπερ μάρκετ. Σούπερ μάρκετ. Ακριβώς δίπλα είναι, μην είσαι τόσο δραματικά. Ειρήνη, έλα εδώ. Πάμε εδώ πέρα που είναι για τα μαλλιά λίγο. Όχι. Α, ναι! Θέλω να βάψω τα μαλλιά μου ροζ για να είμαι σαν την Barbie. Παιδιά, αν σας αρέσει η ταινία με την Barbie, πρέπει να κάνετε subscribe και like.
Ειρήνη, εγώ θέλω να κάτσω στο γκρι. Κάτσε στο ροζ που είναι για την Μπάρμπι. Μα θέλω το γκρι. Πω. Σήκω. Σε έχουν πολύ κακομοθεί οι γονείς μας. Αφού δεν έχουμε τους ίδιους γονείς. Το ξέρω. Βασικά άλλαξα γνώμη. Αυτά σε ορφαπή. Θέλω το πράσινο. Όχι το ροζ. Θέλω να πάω σε όλα, Ειρήνη. Πώς φαίνεται τα νέα μου μαλάκια. Μου κάρτα. Τέλεια, έχω ροζ μαλλιά. Μου κάρτα τα... θα κάνω νύχια μαύρα. Εγώ θέλω. Πολλοί δεν σε έχουν κακομάθει. Όχι, εσένα. Καθόλου, ναι, καθόλου δεν σε έχουν κακομάθει. Τα πάντα θέλεις, πάντα γράψου μόνο. Μην ανησυχείς, θα πληρώσω. Παιδιά, ακούστε, έχετε κάρτα αυτή στη τσέπη της. Τώρα εγώ θα την πάρω, δεν θα τη δει. Ναι, Ακούω. δεν με ακούς αφού δεν μιλάω. Καλά, αντί να θα το πληρώσω εγώ γιατί εσύ είσαι ό,τι να είναι. Εγώ πλήρωσα. Ναι, δεν το πέρασες καν, sorry κιόλας. Ψεύτικη ήταν, ήταν όπως ένα χαρτόνι. Εντάξει. Το ξέρω δεν το έκανες. Πάμε στο επόμενο. Αχ, το έκανε λίγο πιο νάτολη μαλλιά επιτέλους. Στο σούπερ. Πάμε να πάρουμε κάτι για το σπίτι. Ναι. Να μην πάρουμε το πιο άκυρο που παίρνεις πάντα. Όχι. Ειρήνη. Ξέρω πως αυτό το νερό είναι πανάκριβο απλά επειδή έχει μια εικόνα της Μπάρμπι, αλλά μου αρέσει η Μπάρμπι. Όχι, δεν το πάρεις. Δεν πληρώνω. Θα το πάρω. Παίρνω κι εγώ ένα καρότσο γιατί εγώ έχω πολύ περισσότερα πράγματα από σένα. Όχι πίτσα, ούτε Λοιπόν, η πίτσα είναι πολύ νόστιμη, όπως και τα πατατάκια. Τα πατατάκια θα τα φάμε μια μέρα όταν είμαστε στην παραλία. Όσο για την πίτσα, όταν έχει πάρα πολύ ζέστη, είναι πάρα πολύ νόστιμη. Όταν τελειώνεις να κλείνεις την πόρτα. Μα εγώ δεν πήρα. Φύγε. Αχ, ο Ειρήνη. Ένα νεράκι. Για τη γυμναστική. Να πάρω μια κοκακόλα. Κοκακόλα είναι πολύ νόστιμη. Φρούτα. Ναι, τα φρούτα είναι πολύ υγιεινά. Να μην ξεχάσουμε. Δεν τρως υγιεινά καθόλου. Τρώω. Ναι, ψεύτικα. Θα πάρω και 2 σοκολάτες. Είναι χάλια τα μήλα και τα μπανάνα. Σου πήρα και σένα μια σοκολάτα. Είναι χάλια τα μήλα και οι μπανάνες. Είναι τέλεια. Ευτυχώς. Δεν μ' απείδω ψευδίπα. Είναι χάλια τα μήλα και οι μπανάνες. Έχει κάτι άλλο να πάρουμε αυτό? Γάλα! Το γάλα είναι πεντανόστιμο. Το γάλα είναι χάλια. Ναι, το γάλα είναι χάλια. Πάω να το αφήσω. Όχι, άλλαξα γνώμη, μου αρέσει, θα πάρω γάλα, ορίστε, πήρα κι άλλο. Πάω να αφήσω το γάλα. Πώς κολλάμε έτσι, μπρο? Ειρήνη, με κόλλησες μέσα στο ψυγείο. Κυριολεκτικά, κοίτα, Ειρήνη. Πάρω. Ναι. Παιδιά, βλέπετε εδώ πέρα. Αυτά τα περνάμε. Μην κουνιάσαι. Μίσα. Μετά από το μεγάλο μας πρόβλημα συνεχίζουμε. Γαλατάκι! Πάω να το αφήνω το γάλα. Εγώ το πια ήδη για να μην το πληρώσουμε. Νεράκι! Εγώ το άφησα το γάλα. Να πάρουμε τώρα αυτά. Πάμε να το πληρώσουμε με τη δικιά σου κάρτα. Επιτέλους. Ειρήνη, θα το πληρώσεις εσύ. Δεν τα πληρώνω, εγώ πληρώνω τα δικά μου. Sorry. Please! Εντάξει, έχω κι άλλο τρόπο. Λοιπόν, παιδιά, η Ειρήνη έχει 2 κάρτες. Επειδή έχει πολλά χρήματα γιατί τα διαχειρίζεται σωστά και τις βλακίες. Αλλά εγώ της πήρα τη μία, αφού είμαι και φίλη της, θα πρέπει να μου τη δώσει. Τι κάνεις με την κάρτα μου? Δώσε την πίσω. Την πήρα πίσω. Πλήρωσα ήδη. Συγγνώμη, αν μου το δίνετε πίσω τα λεφτά, ευχαριστώ πολύ. Εσύ τα πλήρωσες πάλι. Όχι, μου τα έδωσε πίσω στην κάρτα, sorry και όλα. Τέλος πάντων, πάλι τα πλήρωσες. Κλέβει. Ταρά! Καλά, παιδί μου, πολύ καλή. Παιδιά, εμφανίζεται κάτι μαγικό στο σπίτι μας. Μάγιας and Ειρήνης Gaming Show. Κάντε like, subscribe for more. Γεια σας.